Λοιπόν, γεια σας. Είμαι ο Αραβάνης Κωνσταντίνος, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της Racson και έχουμε έρθει για μία ακόμα χρονιά να επισκεφτούμε την IFSEC, μια από τις μεγαλύτερες εκθέσεις παγκοσμίως στα συστήματα ασφαλείας. Και φυσικά ένα από τα περίπτωρα που και από τους κύριους προμηθευτές μας είναι η ICATS, που έχουμε κλείσει πλέον μια συνεργασία 5 ετών, η οποία έχει πάρα πολλά προϊόντα και με ξεχωριστά χαρακτηριστικά από τα υπόλοιπα προϊόντα της αγοράς, τα οποία δίνουν μια ξεχωριστή και μια εξειδικευμένη λύση στον εγκαταστάτη και στον τελικό καταναλωτή, που δεν μπορούν να το βρουν σε κάποιες άλλες εταιρείες. Σαν παράδειγμα, είναι αυτό που παρουσιάζουν φέτος στην έκθεση την IFSEC, είναι η καινούργια τεχνολογία DTV, που μπορούμε να μεταφέρουμε ultra high definition κάμερες μέχρι 8 MP και μέχρι 1000 μέτρα, και αυτά μόνο μέσω ενός ομαξονικού. Έχουμε κάνει δοκιμές και στο περιοδικό έχουμε στείλει τα συγκεκριμένα δείγματα που δοκιμάζονται, που μπορούμε με ένα πολύ απλό και πολύ οικονομικό ομαξονικό καλώδιο να περάσει η κάμερα 8 MP, το έχουμε δοκιμάσει μέχρι 100 μέτρα. Είναι μια επανάσταση καινούργια που φέρνει η ICATS στο κλειστό κύκλωμα, όπως είχε φέρει και πριν κάποια χρόνια μια επανάσταση στο High Definition σύστημα, που είναι η πρώτη και πάλι η οποία έχει κατασκευάσει τετραευρυδικό καταγραφικό και έχει παρουσιάσει στην αγορά. Όπως και είναι η πρώτη η οποία το καταγραφικό μέσα έχει ένα mini CMS, το οποίο μπορούμε από το ένα καταγραφικό να βλέπουμε πολλά άλλα καταγραφικά της ICATS σε μία οθόνη. Κάτι το οποίο είναι ξεχωριστά και μπορώ να αναφέρω πάρα πολλά μοναδικά χαρακτηριστικά της ICATS που την κάνουν ξεχωριστή στην ελληνική αγορά και στην παγκόσμια αγορά, και γι' αυτό δεν είναι τυχαία ότι είναι μέσα στις 5 παγκοσμίως μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο και η πρώτη στην Ταϊβάν. Και η κατασκευή της είναι στην Ταϊβάν. Η συνεργασία μας τα χρόνια αυτά που έχουμε, τα 5 χρόνια, είναι άψογη, είτε από πλευράς service είτε από πλευράς ποιότητας υλικών, και από πλευράς βοήθειας στη διαφήμιση και στην προώθηση των προϊόντων της ICATS στην Ελλάδα. Και επειδή το τελευταίο δίμηνο πήραμε μέρος σε 2 εκθέσεις πάνω στα συστήματα ασφαλείας, η αποδοχή των εγκαταστατών, όταν καταλαβαίναν τις διαφορές που έχει τα καταγραφικά της ICATS σχετικά με όλα τα υπόλοιπα καταγραφικά, ήταν τεράστια και έχει φανεί ήδη στις πωλήσεις μας στην Ελλάδα. Αυτά γενικώς. Τώρα θα σας δώσω λίγο να σας μιλήσει η αντιπρόεδρος της ICATS, κυρία Βάνα. Hi everybody. ICATS was founded in 2005 and has been a pioneer of the MPEG-4 and the X-Track4, and also now is applying a broadcasting DTV technology into this field. And then we believe Rexon has done a wonderful job to taking care of ICATS families in Greece. We hope you to have your supportive as continuously support as well and as usual. Thank you very much.